Φίλες και φίλοι, γεια σας, φιλιά πολλά σε όλη την Ελλάδα, την Κύπρο, αλλά και το εξωτερικό. Μέσα από το δορυφόρο μας παρακολουθείτε και σήμερα κοντά σας, όπως κάθε μέρα από Δευτέρα έως και Κυριακή σε όλο τον κόσμο κυριολεκτικά. Με μια πολύ συλλεκτική και σήμερα εκπομπή, με πολύ ωραίους καλεσμένους, με πάρα πολύ ωραίες συνεργάτιδες και συνεργάτες, αλλά και με πάρα πολύ κέφι και διάθεση. Αυτό είναι τύπου gin. Τύπου gin, είναι ωραίο. Είναι και το ύφασμα αυτό που πιάνει είναι πολύ ωραίο ύφασμα. Όχι, είναι φόρμα. Εγώ τρελαίνομαι όταν οι φόρμες έχουν τσέπες βρεσί. Δηλαδή, τρελαίνομαι με αυτό το πράγμα. Τώρα είσαι μια τρελή, δηλαδή μπορώ να κάνω μια παρουσίαση με μια τρελή. Τρελή και λοπαρνάς, ποιος το έλεγε. Δεν είσαι πουθενά, δεν ξέρω. Το ξέρεις. Γιάννη, να σε ρωτήσω λίγο κάτι. Εντάξει, ό,τι είχα να ρωτήσω το ρώτησα. Λοιπόν, θέλω να πω ότι σήμερα είμαι πάρα πολύ ευτυχισμένος για άλλη μια φορά. Καταρχήν, γιατί έχουμε μια πολύ ιδιαίτερη εκπομπή με πάρα πολύ ωραίες συνεργάτες και συνεργάτες, αλλά σήμερα στην παρέα μας και ξεκινώντας κάνω έτσι και την παρουσίαση της νέας μου μεγάλης αγάπης, του νέου μου έρωτα, αλλά και του παιδιού μας. Έτσι, έχουμε ένα νέο παιδί πλέον στην οικογένεια και αυτό δεν είναι άλλο από τον μοναδικό, προσέξτε τι θα σας πω, Κούκι, που τον κρατάει η Μπάρμπαρα, γιατί δεν υπήρχε να κρατήσω εγώ σκύλο μας. Αυτό είναι το παιδί μας. Είναι ο Κούκι. Να ευχαριστήσω πάρα πολύ τα κορίτσια από το Pet Farm. Pet Farm, καταπληκτικά. Στην Καλλιρόης, εδώ που 20 χρόνια δίνουν τα πιο καθαρό αίμα και τα πιο ιδιαίτερα σκυλιά από όλο τον κόσμο, ένα-ένα επιλεγμένα σε ανώνυμους και επώνυμους. Και τους ευχαριστώ πάρα πολύ, γιατί πραγματικά από 40 ζωάκια κάναμε επιλογή για να πάρω αυτό το Maltese το Toy. Και να σας πω και τώρα στον αέρα, και η Μπάρμπαρα και η Εύη θέλουν Toy. Εγώ δεν το δίνω. Άλλο, η Εύη είναι και δικό της, πες είναι στο σπίτι, αλλά θέλει κι άλλο. Κόψτε, δεν ξέρω τι θα κάνετε, ράψτε, φέρτε μας Toy σαν τον Κούκι. Λοιπόν, και βεβαίως σήμερα ξεκινώντας με τη στήλη αυτή, ευχαριστώ το Pet Farm, αλλά βεβαίως και τον Γιάννη τον Πουλιάκα και τον Γιάννη τον Παπακοσταντή που μιλήσανε για να βρεθεί αυτό το σκυλάκι από την Ουγγαρία και να κάνουμε αυτό το ταξίδι. Λοιπόν, κοντά μας όμως σήμερα έχουμε έναν άνθρωπο ο οποίος, καλεσμένος για τη στήλη των ζώων με την Μπάρμπαρα Κύρκη, είναι ένας άνθρωπος ο οποίος μέσα από μια δική του θλιβερή ιστορία έφτιαξε μια πάρα πολύ ωραία ιστορία και μια πάρα πολύ ωραία προσφορά, και δεν θα το ονομάσω εταιρεία, γιατί όταν ασχολείσαι με τα ζώα δεν έχεις εταιρεία, έχεις προσφορά και κοινωνικό έργο για όλους εμάς που χρειαζόμαστε ένα ταξί που ανα πάσα στιγμή πρέπει να βάλουμε μέσα το σκυλάκι μας, και εντάξει αν είναι ο Κούκι που μπορεί να μπει ακόμα και στην τσάντα και να τον πάμε παντού, αν όμως είναι μεγαλόσωμο, αν είναι άρρωστο, αν είναι χτυπημένο, που σου λέει «Παπά, δεν το θέλω» κτλ. Ο κύριος Κώστας Νικολαίδης είναι εδώ κοντά μας από το Pet Taxi, petinthecity.gr, www.petinthecity.gr, όπου θα τον ευχαριστήσουμε που είναι κοντά μας, αλλά θα ξεκινήσω πρώτα να πω ότι στο λογότυπο σου έχεις ένα πάρα πολύ ωραίο σκύλο, που στην ουσία ήταν το κακό γεγονός που σε ανάγκασε να φτάσεις στην καλή δημιουργία. Πολύ σωστά. Είναι ο Έκτορας, το τετράποδο αδερφάκι μου, που έζησε 13,5 χρόνια και το έχασα το 2006. Όχι από μάλλον από γεράματα. Ωραία. Ήταν 13,5 χρονών. Και από την εμπειρία μου και από αυτά που ξέρω, τα Pitbull, και πολύ πήγε για Pitbull 13,5 χρονών. Σαφώς, ναι. Τα περισσότερα, επειδή έχουν περίεργα αίματα, δεν είναι καθαρό αίμα σκυλιά τα Pitbull. Ζουνε από 5 χρονών μέχρι 9. Εγώ ήμουν από τους τυχερούς που πήγε το σκυλί 13,5 χρονών, γιατί ήταν σε ένα πολύ καλό περιβάλλον. Σωστά. Μεγάλωσε μονοκατοικία, με κήπους, ήταν ελεύθερο, δεν το περιορίσαμε, δεν το δέσαμε. Είχε το δικό του χώρο. Όμως ο λόγος στον οποίο που σε έκανε να φτάσεις εκεί δεν είναι ότι απλά από τα γεράματα ένα σκυλάκι μας άφησε. Είναι άλλος που σε έφτασε στο να κάνεις το ταξί. Σαφώς, ναι. Το 2006 που αρρώστησε ο Έκτορας, είχα την ανάγκη να βρω υπηρεσίες για να το μεταφέρουμε σε κτηνιάτρια, σε γιατρούς, σε κάποιες κλινικές. Δυστυχώς δεν βρήκα. Το ανάλαβα μόνος μου με το δικό μου γιοταχή, με τον αδερφό μου, με κάποιο συγγενικό πρόσωπο για να το έχω για βοήθεια. Αυτό κατάλαβα όμως ότι που πέρασα εγώ, σίγουρα το έχει περάσει πολλοί κόσμος. Δυστυχώς. Ναι, πολλοί κόσμος.
Και στον δρόμο που μπορούμε να βρούμε ένα αδέσποτο κάποιος άνθρωπος που είναι περαστικός και να μην μπορεί να το μεταφέρει. Πολλά ταξί πολλές φορές δεν σταματάνε το σταθερό ότι κρατάς. Συμφωνώ. Έτσι. Και εγώ στο Facebook που λένε υπάρχει ένα αδέσποτο εκεί πέρα, ένα αυτοκίνητο γρήγορα να το μεταφέρει σε ένα κτηνίατρο. Ναι. Δεν βρίσκεται. Και ειδικά όταν σε δουν με ένα ζωάκι χτυπημένο, νομίζουν θα χαλάσουν το αυτοκίνητο. Ναι, θα λερωθεί, θα γεμίσει τρίχες. Αυτό το κάνετε, μεταφέρετε. Βεβαίως. Εμένα η δουλειά μου οδηγός ταξί ήταν από το 2004 και από το 2006 που πέρασα αυτό το περιστατικό. Θεώρησα ότι είναι σωστό να εξυπηρετήσουμε και τους μικρούς μας φίλους. Που μπορεί να περάσει και κάτι από αυτό που πέρασες εσύ. Αλλά ακόμα και για να πάρει ένα ζώο, δηλαδή διάβασα μέσα στο site σας, www.petinthecity.gr, ότι μπορώ εγώ που ας πούμε είμαι διακοπές, δανείζομαι, είμαι στην Αίγινα, είμαι στο Καρπενήσι, είμαι στην Κόρινθο και θέλω ή να το στείλω το σκυλάκι πίσω γιατί γύρισε η Εύη από ένα ταξίδι και να τον κρατήσει ή να μου τον φέρουν. Και εγώ δεν θέλω να φύγω να πάω και να έρθω ή να το στείλω σε ένα κλουβί μόνο του. Αναλαμβάνεις να το πας παντού, έτσι δεν είναι? Μπορούμε να έρθουμε εμείς, η εταιρεία η δικιά μας, να σας πάρουμε το τετράποδο φύλλο ασυνόδευτο και να το πάμε όπου θέλετε. Πολύ σημαντικό. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Άρα η εταιρεία στην ουσία. Είναι κάτι που πραγματικά έλειπε. Ναι, βεβαίως. Γιατί πολλοί και που αν μη τι άλλο θέλουν να ταξιδέψουν και σου λέει δεν θα μου το επιτρέψουν ή θα πρέπει να το βάλω στις αποσκευές 2,5 ώρες για να πάω στην Κυπαρισία. Έχω δει φίλο. Και έχουν αλλάξει λίγο τώρα και αυτοί οι νόμοι. Ναι, αλλά και πάλι δεν μπορείς ένα λικόσκυλο να το έχεις πάνω στο κλουβί μέσα στο λεωφορείο, αν πας με λεωφορείο. Οπότε το βάζουν από κάτω στις αποσκευές. Και αυτό τρελαίνεται. Ακούει όλο τη μηχανή, θόρυβο. Άλλο όμως να το έχει ένας άνθρωπος που αγαπάει πολύ τα ζώα, που τρελαίνεται για τα ζώα και που νιώθει συντροφικότητα μέχρι να φτάσει. Σε αυτή την περίπτωση και εμείς οι ίδιοι μπορούμε να μεταφερθούμε. Σαφώς. Και ο συνοδός του κατοικίδιου μπορεί. Άρα στην ουσία όμως, επειδή πολλές φορές μπορεί να εξυπηρετήσεις και γεγονός το οποίο μπορεί να έχει πρόβλημα ένα σκυλάκι, να πρέπει να πάει σε ένα κτηνιατικό κέντρο ή οτιδήποτε άρρωστο, φαντάζομαι ότι η εταιρεία για ιδιάζουσες περιπτώσεις λειτουργεί και ώρες όχι τόσο επιτρεπτές. Δηλαδή, αν κάποιος το χρειάζεται 12 η ώρα να το πάρει, πρέπει να σε βρει. 24ωρο μπορούμε να εξυπηρετήσουμε. Και γνωρίζετε, και αν υποθέσουμε ότι χτύπα ξύλο, ναι, συμβεί κάτι λοιπόν στο δικό μας το ζωάκι. Γνωρίζετε πού να κατευθυνθείτε απευθείας ή θα πρέπει να το έχουμε ψάξει εμείς? Αν υποθέσουμε ότι θέλει κάποιες πρώτες βοήθειες. 24 ώρα κτηνιατρία είναι στη Λαβρίου στο Κοροπή. Ενώ ότι αν θα σας καλέσουμε όμως απευθείας ας πούμε και εσείς αμέσως γνωρίζετε πού θα πάτε. Και στην Παναγία της Αλδάρης στο Περιστέρι. Για κάποιον που δεν ξέρει που έχει, συνήθως οι περισσότεροι πριν μας δώσουν το κατοικίδιο ή να το πάμε σε ένα κτηνιατρίο, ήδη έχουν μιλήσει με τον γιατρό τους και πάμε κατευθείαν εκεί. Σε περίπτωση όμως που δεν ξέρει, ξέρουμε εμείς ποια εφημερεύουν, ποιες κτηνιατρικές κλινικές είναι, γιατί αυτό είπα και στην αρχή της εκπομπής, ότι ο κύριος Κώστας δεν έκανε μια εταιρεία, που λέμε ανοίγω μια εταιρεία ας πούμε και πουλάω λουλούδια. Αυτό όταν ασχολείσαι με τα ζωάκια είναι προσφορά. Δηλαδή δεν φτάνει μόνο να τον πάρω και να του πω θα ήθελα να έρθετε γιατί χτυπήσει το ζωάκι μου. Θα με ρωτήσει έχετε κάπου να το πάτε ή θέλετε να το πάμε κατευθείαν στη Λαβρίου ή στο Περιστέρι, δηλαδή στο Εγάλο που μου είπατε ότι είναι. Το ένα είναι στο Περιστέρι και το άλλο στο Κοροπή. Ωραία, στο Κοροπή, όπου εκεί υπάρχει 24ωρο εκτηνιατικό κέντρο, δηλαδή είναι πολύ σημαντικό να γνωρίζει πράγματα για τα ζώα. Γι' αυτό και έφτιαξε και αυτό. Επίσης, στις προάλλες που θέλαμε να φύγουμε και είχαμε τότε ένα σκυλάκι δανεικό, γιατί λείπανε κάποιοι φίλοι μας και προέκυψε κάτι σε ένα γνωστό και πρέπει να τον πάμε εμείς στο νοσοκομείο. Γιατί του συνέβη κάτι. Και είχαμε το σκυλάκι αυτό και λέω τώρα ήταν πολύ δύσκολος ο χρόνος να τον συμπιέσεις, να πας να αφήσεις κάπου το σκυλάκι. Ανοίξτε αν θέλετε. Η σωτηρία της ψυχής είναι πολύ μεγάλο πράγμα. Είναι πολύ μεγάλο πράγμα, αλλά ο κόσμος θέλει την σε αυτή την περίπτωση, για να μην έχανες χρόνο να καλούσες, να πάρει το σκυλάκι να το φέρεις εσύ, αλλά να πάω εγώ στην άλλη δύσκολη περίπτωση που είχε συμβεί. Πώς σου λύνει τα χέρια μια. Είναι φοβερό, έτσι. Βεβαίως. Μπράβο σας, πραγματικά μπράβο σας γι' αυτό. Τι ιδιαίτερο, μάλλον το να μεταφέρεις ένα ζώο το οποίο είναι χτυπημένο ή που δεν είναι χτυπημένο, αυτό προϋποθέτει ότι είναι σαν να μεταφέρεις. Όταν είναι ασυνόδευτο, μεταφέρεις έναν διαφορετικό άνθρωπο, σε παρένθεση, σαν ένα διαφορετικό επιβάτη. Αυτό σημαίνει ότι δεν παίρνεις ένα ζώο και το βάζεις στο προπαγκάζ και του λες έλα σε 3 ώρες σε ξαναβγάλω, πας στο σπίτι σου. Άρα μπορεί να σταματήσει να κάνει την ανάγκη του. Μπορεί να του βάλεις λίγο φαΐ όταν είναι ένα μεγάλο ταξίδι. Πρέπει να του μιλήσεις. Αυτό πόσο κοντά σε φέρνει. Ξέρεις, υπάρχουν και ζώα. Να πάρεις, ας πούμε, τον Κούκι, θα πεις θα το βάλω δίπλα μου. Να πάρεις όμως ένα μεγαλόσωμο ζώο. Ένα pitbull, που δεν ξέρεις αν είναι άγριο, πώς θα το αντιμετωπίσεις. Αυτό κάνει και σένα να έχεις κάνει μια μικρή εκπαίδευση με όλα αυτά. Αναλόγως αν είναι ασυνόδευτο ή συνοδεύεται. Ναι.
Το μεγαλύτερο ταξίδι που έχω κάνει σε ασυνόδευτο, έχουμε φύγει από την Αθήνα να πάμε στη Θεσσαλονίκη, να παραλάβουμε 2 λυκόσκυλα και να τα πάμε στη Σπάρτη. Όπως καταλαβαίνετε ήταν πολλά χιλιόμετρα. Μια ολόκληρη μέρα. Ναι. Και κάτι παραπάνω ακόμα από μια ολόκληρη μέρα. Που τα ζώα σας μαθαίνουν γιατί θα το ταΐσεις, θα το πας για την ανάγκη του. Βεβαίως σταματήσαμε να τα ταΐσουμε, να κάνουν την ανάγκη τους. Μέσα στο αυτοκίνητο υπάρχει το ανάλογο κλίμα από τις καιρικές συνθήκες. Αν είναι χειμώνας έχουμε μια θερμοκρασία μέσα κάπου στους θεμητή τουλάχιστον. 22-23 βαθμούς. Αν είναι καλοκαίρι θα έχουμε γύρω στους 20 βαθμούς. Γιατί δεν έχει πόρους το σώμα από το σκυλάκι. Σωστά, είναι διαφορετικό. Δεν μπορεί να αντιδράσει όπως ένας άνθρωπος. Ναι, αλλά όλα τα σκυλάκια δεν είναι ήρεμα απέναντι σε άγνωστους ανθρώπους. Σε αυτήν την περίπτωση πώς το αντιμετωπίζετε, δηλαδή... Στα 10 χρόνια που είμαστε 2 φορές έχουμε αντιμετωπίσει τέτοιο περιστατικό. Συνήθως γιατί μυρίζουν το περιβάλλον, καταλαβαίνουν και τον άνθρωπο. Ποιοι τα αγαπάνε, σίγουρα το καταλαβαίνουν τα κατοικίδια. Δεν έχουμε αντιμετωπίσει ιδιαίτερα προβλήματα. 2 φορές όμως χρειάστηκε, δεν ήταν τίποτα, να το δέσω και να του βάλω φήμοτρο. Ναι, πράγμα που δεν μου αρέσει να το κάνω. Αλλά αν απαιτείται. Και σίγουρα να έχουμε μαζί και το βιβλιάριο υγείας. Απαραίτητη προϋπόθεση. Γιατί σε έναν έλεγχο που θα με σταματήσουν πρέπει να υπάρχουν αυτά τα χαρτιά, ηλεκτρονική σήμανση, το τσιπάκι που λέμε και το βιβλιάριο υγείας που πρέπει να είναι ανανεωμένο κάθε χρόνο. Αν κάποιος δεν έχει το τσιπάκι, δεν μπορείτε να το μεταφέρετε. Εντάξει, με βιβλιάριο υγείας. Αν δεν έχει βιβλιάριο υγείας, δεν θα το μεταφέρω καθόλου. Ναι, γιατί παίρνει μια παραπάνω ευθύνη. Και αυτό. Καλό είναι να έχουμε το βιβλιάριο υγείας. Άμα είναι αδέσποτο όμως και είναι χτυπημένο. Θα το μεταφέρω, αλλά θέλω να τα αποφεύγω αυτά για λόγους. Για να μην νομικούς. Και όχι μόνο, νομικούς τους επιτοπλίστων. Γιατί σου λέει ο άλλος, εσύ που το βρήκες, εσύ πώς το πήγες και γιατί το πήγες στη Σπάρτη. Ο καθένας είναι και λίγο. Χτυπημένο και το πάω στον κτηνίατρό μου ή στην κλινική που έχω εκεί. Ναι, άλλο σε αυτή την περίπτωση, όταν δείχνεις την αγάπη σου, ως εσύ, να σταματήσουν ακόμα και στην Αυστραλία με ένα χτυπημένο στον δρόμο, ξέρουν ότι δεν πρόκειται να το άφηνες, οπότε δεν θα σε ρωτήσουν. Με ένα γειτονικό αυτοκίνητο μπορούμε να το κάνουμε. Τώρα με ένα αυτοκίνητο δημοσίας χρήσης πρέπει να τηρούμε και κάποιους νόμους και κανονισμούς. Βεβαίως. Θέλω έτσι λίγο πριν κλείσουμε να ξαναπούμε ότι το www.petinthecity.gr μπορεί να λύσει όλες τις απορίες σας, τηλέφωνα, επικοινωνία, να μάθετε τα πάντα. Θέλω λίγο να μου πεις ποιοι είναι οι στόχοι, αν θα περιμένουμε και κάτι ακόμα. Πέραν από τη μεταφορά των ζώων, επειδή τον ασχολείσαι με τα ζώα τόσο πολύ, σημαίνει αγάπη. Δεν είναι επάγγελμα αυτό που λέω συνέχεια. Άρα αυτό θέλετε λίγο κάπως να το επεκτείνετε. Θα πάμε να κλείσουμε και με ένα πολύ ωραίο βιντεάκι. Μάλιστα. Και λέμε να το επεκτείνουμε με ένα ξενώνα δικό μας. Που να μπορούν να μείνουν κάποια. Να φιλοξενήσουμε τα κατοικίδια. Κάποιος θέλει να φύγει διακοπές, κάποιος θέλει να φύγει ένα Σαββατοκύριακο. Να φτιάξουμε μια πανσιόν. Οπότε παίρνεις το ζωάκι από το σπίτι κάθε λίγο και το επιστρέφεις πάλι σπίτι. Το ευχόμαστε και είναι πάρα πολύ καλό. Ούτε ας πούμε έρχομαι εγώ εκεί, έρχεστε, το παίρνετε κατευθείαν, μου το ξαναφέρετε πάλι στο σπίτι. Πάρα πολύ εξυπηρετικό. Τέλεια. Σας ευχαριστώ και τους δύο πάρα πολύ. Καλή συνέχεια για αυτό που κάνετε. Σε όλη την Ελλάδα και την Κύπρο, ό,τι θέλετε να μάθετε και βεβαίως πολύ αγάπη θέλει αυτό και φροντίδα. Και να επεκταθείτε φυσικά και εκτός Αττικής, γιατί όλη η Ελλάδα χρειάζεται ένα τέτοιο μέσον. Όχι πάει. Είμαστε για όλη την Ελλάδα. Και Κέρκυρα και Ρόδο και για όλη την Ελλάδα. Κοιτάξτε να σας πω κάτι. Πλέον τα τελευταία 2-3 χρόνια, επειδή γίνανε ατυχήματα σε καράβια μέσα, αρρωστήσανε σκυλάκια, χαθήκανε. Πλέον οι εταιρείες, οι ακτοπλοϊκές εταιρείες δεν τα βάζουν ασυνόδευτα. Η δικιά μου εταιρεία έχει και συνοδό. Που μπορεί να πηγαίνει μαζί. Που θα το πάει στις Κυκλάδες, που θα τους πάει στο Ιόνιο. Σημαντικό. Μπράβο, τέλειο. Κλείνουμε με ένα πάρα πολύ ωραίο βίντεο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Μπάρμπαρα Κύρκη. Και βεβαίως θα πάμε σε ένα πολύ ωραίο βίντεο που έχουμε ετοιμάσει για εσάς και σε ένα μικρό διαφημιστικό διάλειμμα. Αμέσως μετά η Χρύσα κοντά μας με τις δικές της έρευνες. Αλλάζουμε, φεύγουμε από τα ζωάκια και πάμε στους ανθρώπους και στην ψυχολογία τους και τα λοιπά, στις σχέσεις των ανθρώπων. Έχουμε να συζητήσουμε πάρα πολλά. Μην λείψει κανείς.
Walking down the street, high hips shaking like a mambo beat, volcanic action marking the time, a cement mixer blowing your mind. Picture of fitness, red high heels. I gotta tell you, baby, just what I feel. They say high voltage, but you're not for real. Just give me a chance. Skirt flying high, the peacekeeping troops from the UN standing by. The